Χινάτσια καθάρισε. Τα παιδιά κάνουν τελευταία στήρα σκάψιμο, καθαρίζουν εκεί πέρα. Είναι γύρω στα 500 μέτρα Χινάτσια. Ξεκινήσαμε το μάζεμα. Μαζεύω κι εγώ, αλλά δεν φαίνομαι. Είναι το παλικάρι. Λεωνάρντο, καλά το είπα. Ναι. Μπράβο. Εδώ είναι από το κτήμα αδελφών Χριστοφορίδη, Χριστόφορο και Βασίλη Χριστοφορίδη. Χινάτσια. Έτσι ακριβώς είναι κι εγώ. Έτσι τα κουρεύουμε. Θα πάρουμε ακόμη ένα χέρι λουλούδι. Ευχαριστώ για τον χρόνο που διαθέσατε να μας παρακολουθήσετε.